μας τα αυτοκίνητα. Διαβάζω ότι το δημόσιο χρέος της Κύπρου κατά τους πρώτους 3 μήνες του 2014 ήταν περίπου 18,5 δισεκατομμύρια ευρώ πουλάκια. Κάνουν βίντεο αυτός. Παρακαλώ. Χαμηλώστε το ραδιόφωνο σας. Καλημέρα. Δες και τι κάνουν τα αυτοκίνητα. Η οδός Γλάστονος ετέγιονε για με πόντα φώτα της Τσαμουά και μετά έγινε του ποστήμα. Ωραία κόμμενα. Έκανες έκθεση Ιουνίου. Λίγο. Στέλνουμε ένα γράμμα συστημένο από τα χειδρομείο να πάω στην οδό 2,70 να πάω στην οδό. Δεν ζαλίστηκες απλά κοντά στην κάμερα. Να το παραλάβω. Πάλι και εγώ τον νου μου και δουλεύει και να εγώ από το Γλάστονος είναι εσύ. Επίενω ο νους μου στο κεντρικό ταχυδρομείο. Τώρα αφού καλά ο Παπαγόρου μας ότι άλλαξε ο δρόμος. Έτσι να μην το ξέρουν τούτοι οι χαπάροι. Εν το ταχυδρομείο που σας έστειλε το γράμμα. Ξέρω ποιος το στείλε, είναι πόντο χαρτάκι του ταχυδρομείου να παραλάβει. Για να χαρτί του ταχυδρομείου στείλε το ταχυδρομείο. Βέβαια, που είναι εδώ. Ναι. Πίσαμε. Αλλά ο κύριος Παπαγόρου Κύριε Γούμπας, τι κάναμε και κυνηγάτε μας. Ανδρέα, τι κάναμε και κυνηγούμας. άλλος πλάκας, εγώ αντί να πάω για μέ Κυνηγούμας, ήμουν σου πάρω να στρακάρω. Μας κονδεύουν. Να βρούμε. Κοιτάξτε να δείτε, έχετε απόλυτο δίκιο βέβαια, θα μπορούσε να έπρεπε όμως, επειδή πρακτικά κανένας δεν το ξέρει αυτό, ότι είναι 16 Ιουλίου, το κομμάτι Ιουνίου, εκεί το κομμάτι. Ιουνίου είπα προηγουμένως ότι... Είπες Ιουλίου, εντάξει, οκ. Είμαι σε ένα αυτοκίνητο. Κανένας δεν το ξέρει ότι είναι 16 του τάδε μήνα. Λοιπόν, οπότε, καλού κακού, θα έπρεπε το ταχυδρομείο να γράφει 16 του τάδε μήνα, παρένθεση πρωί Γλάστονος. Για να το ξέρουν όλοι. Γιατί δεν λέτε γκέι. Στα χαρτιά που στείλαμε Έχω ψυχολογικά προβλήματα. σε μείνει από καιρό και δεν μπορούσαν να Παπά, λάβουν σωστή διεύθυνση. χαμηλώνεις λίγο το ράδιο. Κάτι πόσαντα. Δεν μπορούσαν να κάνουμε και εμείς και ο κόσμος όλο να κάνει μια σφραγίδα. Εντάξει, τρέχουμε. Τρέχουμε, πρέπει να τρέξουμε λίγο. Τρέξουμε. Να τρέξουμε. Μην με πιστεύετε ότι τρέχω. Είμαι στο αυτοκίνητο και τρέχω. Παρακαλώ. Ήρθαμε στο σπίτι. Να μένει πολύ κατοικία του φίλου μου που κάμε ο Ανδρέας στο Left and Strike. Αν παράθετε το βίντεο του άσχημου. Τούτο είναι ένα μικρό lazy vlog. Ένα. Και Johnny Jack. Τρέχω. Καλημέρα. Bye. Να το τάμπλετ μου, που κάνω βίντεο. Να την κάμερα. Κάμερα. Shut the fuck up.
Οκ, τούτον ήταν ένα vlog. Ένα vlog κειμενάποδα. Οκ, ένα μικρό vlogάκι. Vlog, lazy vlog. Οκ. Δεν ξέρω γιατί κάνω lazy vlog, δεν έχει κάτι άλλο να κάνω. Μετά θα ανεβάσω κι άλλο βίντεο. Οκ. Πάμε έξω. Όλα είναι κακό παιδί. Bye.